Πάτα γαμώ το σπίτι σου. Δίνει ρε φίλε 5 άλογα. Εντάξει, 5 άλογα. Κάτσε να δούμε, περίμενε. 4 άλογα. Save. Η F9. Ψεύτης που όλο είναι δυναμομετρήσεις. 4. Ο Bear. Με απατεώνα η F9. Κάτω προς τον κόλλο, τα κέρδα δεν θα παίρνει πιο Εντάξει, στον δρόμο να δουλεύει όμως, ρε. Ορίστε τη διαφορά, εντάξει, CPL δεν είναι παντού, ρε φίλε. Όσο, ναι. 2,51 και 8. Είναι παντού, Μόλις ολοκληρώθηκα σαν ιδιοκτήτης Ευνή. Γεια σας, γεια σας.